Ο λόγος είναι γνωστός. Αύξηση επίπεδου μέσου ζωής, αλλά η αύξηση επίπεδου μέσου ζωής έχει και ένα κόστος. Αύξηση με συνοσηρότητες. Η μελέτη Rocket EFAN και σχεδιάστηκε πριν από 15 χρόνια, 12 πόσο είναι. Στην ουσία, είναι αντικατοπτρίζει τον πληθυσμό του μέλλοντος. Γιατί? Γιατί έχει τον πλέον υψηλότερο κινδύνου ασθενής συμπεριλάβει μέσα. Όλες οι μελέτες τότε συμπεριλήφθαν με ένα τσάτς. Το τσάτς, όχι το τσάτς βάσκα. Οι άλλες είχαν 2,1, εδώ έχει 3,4, που σημαίνει ότι υπήρχαν πάρα πολλές συνοσηρότητες. 50 και πλέον τους 100 των ασθενών της Rocket EF είχαν περάσει προηγούμενα για εγκεφαλικό επεισόδιο, 55 σύνολο και περιφερική εμβολή, 4-5% περιφερική εμβολή. Το υψηλότερο από κάθε άλλη μελέτη. 40% των ασθενών της Rocket EF είχαν διαβήτη, 20% των ασθενών της Rocket EF είχαν νεφρική αλεπάρδεια. Και όπως πολύ καλά σας ανέπτυξαν οι συνάδελφοι πριν από λίγο, αλλά και όπως έχετε ακούσει τις προηγούμενες χτες και σήμερα, η ύπαρξη νοσηρωτήτων αυξάνει και τον κίνδυνο εγκεφαλικής και τον κίνδυνο αιμορραγιών, αλλά και τον κίνδυνο εμβολών. Παραδείγματι, ας πούμε λίγο για τα αγιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Ξέρουμε ότι το υπεργηθέν αγιακό εγκεφαλικό επεισόδιο διπλασιάζει έως 2,5 φορές παραπάνω τον κίνδυνο για νέο εγκεφαλικό επεισόδιο. Και αυτό φάνηκε καθαρά παλιά και μέχρι πρόσφατα με τις μελέτες των VKAs. Δηλαδή, υποθεραπεία με ένα VKA, οι ασθενείς είχαν μεγαλύτερο ποσοστό υποτροπής. Μεγαλύτερο ποσοστό υποτροπής και μεγαλύτερο κίνδυνο για αιμορραγίες. Στη Rocket EF αποδείχθηκε η μη κατωτερότητα της ρυβάρου ξαμπάνης, τουλάχιστον σε όλες τις υποομάδες των ασθενών. Θα μου πείτε και σε άλλες μελέτες αποδείχθηκε αυτό το πράγμα. Υπάρχει όμως μια ειδοποιώς διαφορά. Αν και σε καμία μελέτη, και εδώ είναι το θέμα της ανάλυσης των υποομάδων, δεν είχε προβλεφθεί να έχει την ισχύ για την ανάλυση των υποομάδων, μόνο και μόνο το υψηλό chat score έχει από μόνο του μεγάλο αριθμό ασθενών με συνοσηρότητες. Τέτοιες που ευνοούν και την εμφάνιση εμβολών και την εμφάνιση αιμορραγιών. Διαβήτης, νεφρική ανεπάρκεια, προηγηθέν κεφαλικό επεισόδιο. Και σε καμία από τις υποαναλύσεις των γκρουπ που είδαμε, δεν υπήρχε διαφορά στο hazard ratio. Γιατί ακριβώς δεν υπήρχε πουθενά να υπολείπεται από την Warfarin. Επομένως, μη θεωρούμε ότι το να μην υπολείπεται από Βαρφαρίνη είναι κάτι δεδομένο, γιατί τα VKE σήμερα εξακολουθούν και χορηγούνται εκεί που άλλα δεν τολμήσανε ή δεν θα τολμήσουν ποτέ, που δεν είναι μόνο οι βαλβίδες, και εκεί που μελετήθηκε με το αντιφοσφολιπιδεμικό σύνδρομο, τα VKE έχουν ένδειξη έναν τον άξι. Άρα το να μην υπολείπεσαι το συνδρόμο δεν είναι δεδομένο. Επιπλέον, σε ορισμένες ομάδες ασθενών, όπως είπε ο Παναγιώτης Τεφροπαθής, όσον αφορά τη συνολική αγιακή θνητότητα, έδειξαν υπεροχή ενάντια της Βαρφαρίνης. Και αυτό φάνηκε και στη μελέτη Κόμπας, η οποία δεν συζητήθηκε παρότι έχει διακοπεί, όπως γνωρίζετε, απότομα εδώ και 2 χρόνια, γιατί ήταν δραματικά υπέρ του ωφέλους της ρυβάρου ξαμπάνης η μελέτη. Πέρασε τώρα στις κατευθυντήριες οδηγίες και για τη χρόνια Στεφανία νόσο, χρόνια Στεφανίου σύνδρομο. Το αλλάξαμε στις καινούριες οδηγίες. Δεν έχουμε ICS και χρόνια Στεφανία νόσο. Έχουμε ICS και CCS, χρόνια Στεφανίου σύνδρομο, όπου σε ασθενείς υψηλού κινδύνου έχουν πάρει ένδειξη διπλή αντιαιμοπεταλιακή και με τα 3 P2Y
εκπέμπουν, αλλά επίσης και η δόση 2,5 μιλιγκράμμ δύο φορές την ημέρα ριβαροξαμπιάν και ασπιρίνη για τα πολύ υψηλού κινδύνου ασθενείς είναι 2α, για το ενδιάμεσο κινδύνου είναι 2β. Επίσης, στις νέες οδηγίες για τον ζαχαρό διαβήτη έχει πάρει πια ένδειξη η ριβαροξαμπάν το 2,5 μιλιγκράμμ εφόσον έχουν περιφερική αγιοπάθεια. Και αν πάμε τι ορίζουν οι guidelines σαν υψηλού κινδύνου άτομα για επανέμφραγμα, εκτός της διάχυτης νόσου και του προηγουμογηθέντος εμφράγματος, είναι η περιφερική αγιακή νόσος, είναι η επηρεασμένη κρεατινίνη. Άρα παράγοντες οι οποίοι έχουν εξεταστεί κατά κόρον στη ΡΟΚ και τη ΕΦ. Επομένως, έχουμε ένα φάρμακο που έχει μελετηθεί σε ευρία γκάμα νοσηρωτήτων και έχει πάρει και καινούριες ενδείξεις, όπως είπαμε, και δεν υπολείπεται πουθενά. Τώρα, αν θέλει κάποιος να κάνουμε λίγο σχόλιο για την Pioneer FF και γιατί όχι και για την Navigate SOS. Η τάση σήμερα είναι ότι χορηγούμε την κλόπιδο γρέλη, γιατί η τρικαγρυλόρη δεν έχει πάρει ένδειξη για συγχορήγηση με αντιπυκτικό και είναι ρητά γραμμένο στις κατευθυντήριες οδηγίες μας, με ένα ΝΟΑΚ. Αυτή είναι η τάση. Ξεχωρίζουμε βέβαια τους υψηλούς και το υψηλότερο και χαμηλότερο κινδύνου, αλλά η εμπειρία μας κιόλας έχει δείξει ότι ενώ κερδίζουμε σε αιμορραγίες, διατηρώντας από αρχή τη διπλή αντιμεταλλική αγωγή, δεν χάνουμε στις τρομβώσεις. Και τώρα, Σπύρο, θα αμέσως τώρα. Υπάρχει ένα θέμα ανοιχτό, το οποίο δεν κουβεντιάστηκε καθόλου, όσον αφορά τα κρυπτογενεία και κάποια εγκεφαλικά επεισόδια, τι κάνουμε. Εντάχει, πιστεύω προσωπικά ότι δίνοντας σε οποιοδήποτε ονομάζουμε κρυπτογενές ένα αντιπυκτικό, δεν πρόκειται να βγει όφελος. Χρειάζονται παραπάνω κριτήρια και ειδικά ανέμακτοι δείκτες όπου θα συνηγορήσουν, αν θέλετε, υπέρ της καρδιακής προέλευσης του εμβόλου. Σπύρος, θα ακούω. Κύριος Ζόμπουλος. Συγχαρητήρια στους ομιλητές, συγχαρητήρια και εσάς, κύριε Πρόεδρε, γιατί χειριστήκατε πολύ καλά το θέμα, όπως το αναπτύξατε. Αντιλαμβάνεστε ότι εμείς που είμαστε στην περιφέρεια, ο άγχος μας και του κάθε γιατρού είναι ο κύριος αιμορραγία. Το θρόμβωση τη στέλνει ο Θεός στο εγκεφαλικό, την αιμορραγία την κάνει το φάρμακο και κατ' επιπτώσεις ο γιατρός. Αλλά νομίζω στις αναλύσεις που κάνε και αναφέρει, λένε θρομβωτικά και αιμορραγίες. Και περίπου τα βγάνε το ίδιο. Αλλά αν κάτσουμε και σκεφτούμε τις μόνιμες βλάβες, ποιες είναι οι μόνιμες θρομβωτικές βλάβες, ένα αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Είπατε και την κόμπα, θα μπαίνει τώρα το έμφραγμα, ο θάνατος. Αυτές είναι μόνιμες βλάβες θρομβωτικές. Οι ισχυμικές μόνιμες βλάβες είναι μόνο το εγκεφαλική αιμορραγία, η οποία είναι πάρα πολύ μικρή. Αν αλλάξουμε σκέψη και πούμε ποιες είναι οι μόνιμες θρομβωτικές βλάβες, γιατί κάνουμε έκπτωση στην αντιπυκτική αγωγή και ψάχνουμε να βρούμε ποιο είναι το πιο ελαφρό αντιπνοακ που δεν κάνει πολλά. Έτσι το ψάχνουμε στο μυαλό μας. Αν σκεφτούμε όμως ότι ποιες είναι οι πραγματικές, αν πάρεις. Κάνει μια γαστροραγία, δεν ξέρω, ή κάνει ένα δώρο αιμάτωμα και παίρνει μια-δυο φιάλες, δεν χάθηκε ο κόσμος. Μόνιμες βλάβες. Μόνιμη βλάβη κάνει εγκεφαλική αιμορραγία και αυτά τα περιστατικά είναι πολύ, πολύ λίγα. Εγώ δεν έχω δει εγκεφαλική αιμορραγία από ΝΟΑΚ, ενώ έχουμε δει θρομβωτικά, έμφραγματα, εγκεφαλικά κτλ. Από υποδοσολογία στα ΝΟΑΚ. Εγώ αυτό ήθελα να πω. Καταρχήν, πρέπει να κάνουμε μια διάκριση. Ο κλινικός καρδιολόγος φοβάται την αιμορραγία γιατί λέει. Την αιμορραγία την έφερε ο γιατρός γιατί του έδωσε το φάρμακο. Ο επεμβατικός καρδιολόγος φοβάται τη θρόμβωση και λέει την αιμορραγία την έφερε η φύση. Άρα λοιπόν ο καθένας φοβάται εκείνο που δεν θέλει να κατηγορηθεί. Αδιαφυσβήτητα όμως και τα τρία ΝΟΑΚ έδωξαν σαφή μείωση των εγκεφαλικών αιμορραγιών σε σχέση με τα VKEs. Δεν το συζητάμε. Τώρα πόση μείωση έδωσε το ένα, πόση μείωση έδωσε το άλλο εξαρτάται στον πληθυσμό που αναφερόμαστε. Έτσι. Είναι γνωστό, ας πούμε, ότι όσο πιο πολλούς διαβητικούς ασθενείς, όσο πιο πολλούς νευροπαθείς ασθενείς έχεις, τόσο πιο πολλές αιμορραγίες.
αναμένεις, έτσι. Δεν πάμε σε ποσοστία, δεν πάμε σε ποσοστία σύγκριση, αλλά σαφέστατα στους πληθυσμούς που δοκιμάστηκαν και τα τρία ΝΟΑΚ έχουν σαφή μείωση των εγκεφαλικών αιμορραγιών. Πάντως, αν μου επιτρέπετε, έχετε δίκιο. Ο τρόπος που χορηγούμε τα φάρμακα θα πρέπει να καθορίζεται με βάση την αποτελεσματικότητα και με βάση τον θρομβευολικό κίνδυνο και μόνο. Άλλωστε και οι οδηγίες αυτό λένε. Ο αιμορραγικός κίνδυνος απλά λαμβάνεται υπόψη έτσι ώστε να τροποποιήσουμε τυχόν, τροποποιήσουμε τους παράγοντες κινδύνου και να μειώσουμε. Όχι για έκπτωση. Και όχι για να μην χορηγήσουμε. Σωστά. Κάποια άλλη ερώτηση? Δεν υπάρχει άλλη ερώτηση λόγω του ότι έχουμε υπερβεί κατά πολύ το χρόνο. Έτσι, θα τελειώσουμε εδώ το session. Θα κάνουμε διάλειμμα, Μιχαήλ.